Και κύριοι, βλέπετε την καινούρια κοπέλα του γατούλη μας. Έχει γίνει ήδη μια γνωριμία από χθες και τώρα του κάνει λίγο τη δύσκολη. Άρα εκείνος επιμένει σαν πραγματικός άντρας και δεν εγκαταλείπει τη μάχη. Μάνα τα γατάκια τι χρώμα θα έχουν. Είναι πολύ όμορφη, ναι. Πολύ μικρός μου είναι, δικός μας πολύ πέρασε. Ένας πραγματικός άντρας επιμένει μέχρι να ρίξει το κάστρο. Να έχει αρχίσει και χαλαρώνει τώρα. Ας αφήσουμε λοιπόν το ζευγαράκι να τα βρει μεταξύ τους. Τον αλήτη. Είσαι αλήτης, ρε αδερφέ. Κάτσε. Μην μπλένεσαι, λέει, δώσ' μου σημασία. Είναι κομψή, είναι όμορφη πολύ. Και τώρα σπληθούμε λιγόνικα. Οκ, ας τα αφήσουμε λίγο να κάνουν τη δουλειά τους. Φιλάκια πολλά.